Καλησπέρα σε όλα τα δημιουργικά πλάσματα αυτού του καναλιού. Τι έχω να σας δείξω σήμερα? Τι τσαχπινιές θα δούμε σήμερα εσείς και εγώ μαζί? Λοιπόν, έχω πιάσει στα χέρια μου τη βιενέζικη ψάθα. Αυτό το υλικό που όποιος με παρακολουθεί θα δείτε ότι από τα πρώτα χρόνια που έχω ξεκινήσει το αγαπώ, το λατρεύω. Είναι ένα πολύ ντελικάτο υλικό, είναι ένα καλάμι πλεγμένο και όπως την ξέρουμε όλοι λέγεται βιενέζικη ψάθα και μάλιστα φέτος υπάρχει σε διάφορα χρώματα. Όπως βλέπετε εδώ την έτοιμη υπάρχει σε λευκό, μια απίθανη μικρή τσαντούλα, υπάρχει σε μαύρο, υπάρχει σε μπέζ φυσικό, τέλος πάντων υπάρχουν πολλά χρώματα για να παίξουμε και να δημιουργήσουμε μια όμορφη τσάντα. Σας έκανα ένα απλό τσαντάκι για πρώτο βίντεο ψάθας, δεν έχουμε άλλο στο κανάλι αυτό το μεγάλο κάναλο της Hadibrand, για να δούμε ακριβώς πώς δουλεύουμε την ψάθα. Από εκεί και πέρα εσείς μπορείτε να βάλετε τη φαντασία σας και να δουλέψετε όπως θέλετε και ό,τι μέγεθος τσάντα σας αρέσει. Εδώ λοιπόν έχω κάνει μία τσαχπινιά, ελάτε να σας το δείξω. Βλέπετε αυτό το μικρό ωραίο τσαντάκι, θα δούμε μαζί τα πλεχτά πλαϊνά. Το σώμα είναι όλο μονοκόμματο με βιενέζικη ψάθα και σας έχω φτιάξει και εσωτερικά να έχει ένα ωραίο διαχωριστικό από το ίδιο το υλικό. Αφού θα περισσέψει, θα περισσέψει. Έχουμε πει τίποτα δεν πρέπει να πηγαίνει χαμένο όταν δημιουργούμε και αυτό είναι και η μαγεία του χειροποίητου. Πλέξτε λοιπόν πραγματικά, φτιάξτε ό,τι υπολείμματα σας μένουν, ό,τι υλικό έχετε, βάλτε τη φαντασία σας, το χαμόγελό σας. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι διαστάσεις έχουμε φτιάξει αυτή την ομορφιά. Λοιπόν, αυτό το τσαντάκι είναι 21 εκατοστά το πλάτος του και 18 το ύψος του. Τα πλαϊνά τα έχουμε κάνει 8 εκατοστά και είναι με βελονάκι όπως καταλαβαίνουμε. Πρώτο πράγμα που πρέπει να δούμε σε αυτό το βίντεο είναι πώς δουλεύεται αυτό το υλικό. Λοιπόν, στο συγκεκριμένο kit σας έχουμε βάλει 40 εκατοστά βιενέζικης ψάθας, είναι ακριβώς αυτό το κομμάτι που βλέπετε και φάρδος 60. Θα ακουμπήσω εδώ αυτό για να το βλέπετε ανοιχτό. Εσείς φυσικά τα υλικά αυτά μπορείτε να τα βρείτε με το μέτρο, πάντα με φάρδος 60. Η βιενέζικη ψάθα λοιπόν είναι μία από τις πιο μακριές γιατί συνήθως κυκλοφορεί με 40 εκατοστά φάρδος. Θέλω να παρατηρήσετε κάτι. Στις άκρες λόγω πλεξίματος έχει τα καλαμάκια, ας το πούμε καλάμια, εδώ και εδώ. Αυτά καταλαβαίνετε θα κοπούν. Όπως ακόμα, αν παρατηρήσετε, υπάρχει μία κλωστούλα που είναι από την εργοστασιακή της κατάσταση έτσι και χρειάζεται. Δουλεύεται όπως ακριβώς και ένας καμβάς. Τι θέλουμε τώρα για τη συγκεκριμένη τσάντα? Εγώ θα χρειαστώ, σας έχω βάλει 40 εκατοστά λοιπόν επί 60 ή ό,τι κομμάτι έχετε εσείς. Θα χρειαστώ για το σώμα 20 εκατοστά την ψάθα για το σώμα και 53 εκατοστά το μήκος. Τι είπαμε, είναι 60 κανονικά. Πολύ απλά λοιπόν βάζουμε εδώ τη μεζουρίτσα μας και μετράμε 20 εκατοστά. Για να σας βοηθήσω ακόμα περισσότερο είναι 14 κουτάκια. Αυτό δεν αλλάζει σε κανένα χέρι. Στη δικιά σας ψάθα που θα έχετε και στη δικιά μου το ίδιο είναι. Που σημαίνει πάμε στο επόμενο κουτάκι που είναι μετά τα 14 εδώ και κόβουμε με αυτό ακριβώς τον τρόπο που βλέπετε εδώ μέχρι επάνω ή μέχρι τα 53 εκατοστά. Τόσο απλά. Θα συνεχίσετε εσείς μέχρι επάνω να το κόψετε. Μία γνώμη είναι να πάτε στα 53 ώστε να σας μείνουν τα υπόλοιπα 7 εκατοστά, μήπως κάνετε και κάποιο μικρό πορτοφολάκι. Ένα επόμενο βήμα είναι να κόψουμε το εσωτερικό αυτό το μικρό που θα είναι το διαχωριστικό. Και μάλιστα για να σας το δείξω και έτοιμο, εδώ που έχουμε κάνει το περιμετρικό του θα είναι ένα τέτοιο κομμάτι. Το εσωτερικό λοιπόν είναι αυτό εδώ το μικρό κομματάκι που είναι 16 εκατοστά το πλάτος του και 15 εκατοστά το ύψος του. Λοιπόν, αυτό λοιπόν τι σημαίνει? Σημαίνει στα 16 εκατοστά θα το κόψω από εδώ στο υπόλοιπο, πάλι μετράμε, αφήνουμε αυτό που κόψαμε, πάμε στα 16 και για να σας πω την ακρίβεια σε μένα έχουν βγει 12 κουτάκια τα 16 εκατοστά και 11 κουτάκια το ύψος. Πάλι λοιπόν κόβουμε, στην ουσία εμένα εδώ θα μου περισσέψει ένα κουτάκι. Δηλαδή αυτό το κουτάκι θα κόψω εδώ στο τέλος και θα το καθαρίσω για να φτιάξω το μικρό αυτό κομμάτι που χρειάζομαι εσωτερικά. Υπάρχει μια μικρή πιθανότητα σε εσάς να είναι 2 κουτάκια γιατί η ψάθα κόπηκε από εμάς πιο μεγάλη ή πιο μικρή. Αυτή λοιπόν είναι η πρώτη διαδικασία που κάνουμε. Μην το φοβάστε, εγώ βάζω εδώ κάπου τα υπολείμματα που έχω δημιουργήσει. Θα μαζέψω αυτό τώρα γιατί το καταλάβαμε νομίζω, δεν πειράζω ακόμα αυτά εδώ και θα σας βγάλω ένα μικρό κομμάτι για να μπορέσετε να το δείτε. Λοιπόν,
Ας πούμε ότι έχουμε κόψει αυτό για μικρό κομμάτι. Καταλαβαίνουμε λοιπόν ότι αυτό το κομμάτι το εσωτερικό, το μικρό, το διαχωριστικό και την ίδια διαδικασία ακριβώς ό,τι σας δείξω εδώ θα κάνουμε και στο μεγάλο κομμάτι που είναι για το σώμα. Λοιπόν, εδώ είναι 2, 4, 6, 8, 10, 12 κουτάκια που είναι το πλάτος και από εδώ έχουμε 2, 4, 6, 8, 10, 11 που είναι το ύψος. 16, 15. Τι χρειάζεται τώρα η ψάθα? Καταρχήν θα έχετε βάλει τον πιστόλι σιλικόνης στο ρεύμα. Θα το χρειαστείτε για όλα τα κομμάτια πριν προχωρήσετε σε οποιαδήποτε άλλη διαδικασία. Ρεύμα, να είναι ζεστή η κόλλα σιλικόνης. Έχουμε μέσα εδώ τη σιλικόνη που λέμε. Εγώ δεν θα το βάλω τώρα στην πρίζα για ευνόητους λόγους, γιατί εδώ που είμαστε είναι λίγο δύσκολο. Θα το αφήσω εδώ. Και τι έχουμε να κάνουμε? Λοιπόν, το πρώτο πράγμα είναι να καθαρίζουμε μία-μία πλευρά, όσο γίνεται πιο κοντά, όχι τελείως, εδώ. Λοιπόν, καθαρίσαμε λοιπόν την πρώτη μας πλευρά. Θα λερώσω εγώ ωραία εδώ πέρα και το στούντιό μας, δεν πειράζει, τι να κάνουμε, έτσι είναι οι εργασίες. Και το επόμενο στάδιο να τη γυρίσουμε από την ανάποδη, γιατί όπως ξέρουμε όλοι έχει καλή και ανάποδη και φαίνεται, εδώ είναι λία και εδώ είναι σαγρέ, δείτε το πίσω. Σε αυτή την πλευρά λοιπόν που μόλις καθάρισα, μία-μία την πλευρά θα τις καθαρίζετε, περνάμε με πιστόλι σιλικόνης, τελειώσαμε. Και αν θέλετε βάλτε και λίγο παραπάνω μέσα, βλέπετε που έχει εδώ 2 ωραία καλαμάκια, πώς να τα πούμε αυτά, 2 εδώ και στα 2. Βάλτε και άλλη μία σειρά από μέσα με προσοχή να μην χυθεί πάνω στην ψάθα. Τελειώσαμε. Πάμε τώρα και από τις επόμενες 2 πλευρές και αυτή και καθαρίζουμε και εδώ. Περνάμε πιστόλι σιλικόνης. Καθαρίζουμε και εδώ, περνάμε τον πιστόλι σιλικόνης και πάμε και εδώ τώρα που έχει τα ωραία αυτά κροσάκια. Αν μπορείτε, αφήνετε τη γραμμούλα, την κλωστή που έχει μέσα. Αν πάλι κοπεί, μη φοβάστε, δεν παθαίνει και κάτι. Δείτε, βλέπετε εδώ στην άκρη εμένα, ας πούμε, μου κόπηκε. Καλύτερα να την αφήσετε πάντως. Τα αφήνω και αυτά λοιπόν στην άκρη, να καθαρίσω τον πάγκο μου, να μην μας ενοχλούν, γιατί τα αγόρια μου είναι λίγο αυστηρά. Θέλουν καθαρό τον πάγκο. Λοιπόν, και εδώ λοιπόν σε αυτή την πλευρά που μόλις κόψαμε και έχει μέσα την κλωστούλα, περνάμε με το πιστόλι σιλικόνης, εδώ μία φορά, άλλη μία λίγο πιο μέσα και είναι έτοιμα τα κομμάτια. Λοιπόν, πάμε να τα δούμε και έτοιμα, τι ακριβώς θα κόψουμε και να ξαναπούμε τα μεγέθη και πώς θα τα κόψετε. Λοιπόν, έχω εδώ λοιπόν εγώ κομμένο το σώμα, που τι είναι τελικά το σώμα? 20 εκατοστά. Πάντα μιλάω για τη βιενέζικη ψάθα. Με 53 εκατοστά το ύψος. Το εσωτερικό του είναι 16 το πλάτος με 15 εκατοστά το ύψος. Αυτά χρειαζόμαστε. Έχουμε βάλει την κόλλα μας, έχουμε κόψει τα κομματάκια μας και είμαστε έτοιμοι να δούμε το επόμενο βήμα. Σε αυτά τα 2 κομμάτια έχω κάνει 2 διαφορετικά περιμετρικά. Ο λόγος θα σας τον εξηγήσω και το έχω αφήσει εδώ έτσι για να το δείτε σε αναμονή και να το καταλάβετε. Λοιπόν, θα χρησιμοποιήσουμε βελονάκι νούμερο 4 εργονομικό της Handybrand και για το πλέξιμο και για την ψάθα και για το περιμετρικό μας. Φυσικά να σας πω σε αυτό το σημείο ότι δεν σας έχω δείξει τα υλικά από τη χαρά μου να σας δείξω την ψάθα. Δεν πειράζει όμως, εγώ θα συνεχίσω αυτό που αγαπώ να κάνω. Τα υλικά θα τα δείτε μετά, αφήστε που τα βλέπετε και εδώ. Λοιπόν, σε αυτό το κομμάτι βλέπετε το πρώτο περιμετρικό που κάνουμε πάνω στο κομμάτι της ψάθας. Και στα 2 κομμάτια θα επαναλάβουμε το ίδιο πράγμα. Στην ουσία λοιπόν τι κάνουμε? Μπαίνουμε, παίρνουμε και συνεχίζουμε σε κάθε τρυπούλα και κάνουμε εδώ 2 άριχτα σε κάθε τρυπούλα που έχει η βιενέζικη ψάθα, εδώ. Και φυσικά στη γωνία έχουμε να βάλουμε παραπάνω. 2 και εδώ. Να σας δείξω λίγο λεπτομέρεια με την κόλλα σιλικόνης, θα είναι σε αυτήν εδώ τη μορφή, αν φαίνεται στην κάμερα, εδώ. Λοιπόν, και στα γωνιακά θα βάλουμε 5 άριχτα σε κάθε γωνία. 4 γωνίες έχει το κάθε κομμάτι. 1, 2, 3, 4. Αυτό είναι για να γυρίσει το πλεχτό μας και να δείξει όμορφο. Συνεχίζουμε λοιπόν με αυτόν τον τρόπο και συνεχίζουμε και βάζουμε 2 άριχτα σε κάθε τρυπούλα που συναντάμε μπροστά μας και στις γωνίες 5.
Το ίδιο θα γίνει και στο μεγάλο κομμάτι όπως ανέφερα. Προσέχτε τώρα λοιπόν τι έχω κάνει, γιατί έχω κάνει τη δεύτερη σειρά περιμετρικών. Το αποτέλεσμα με τη μία θα ήταν αυτό, που γενικά μου φαίνεται λίγο άδειο, λίγο κάπως. Δεν μου άρεσε, σαν να μου φθήνει τη βιενέζικη ψάθα. Αποφασίσαμε λοιπόν, όλη η ομάδα μαζί και εγώ, να κάνουμε άλλη μία σειρά που θα σας δείξω ακριβώς πώς θα γίνει. Είναι πάρα πολύ εύκολη. Λοιπόν, εδώ έχω προχωρήσει όπως καταλαβαίνετε, αλλά θα σας το δείξω. Έχουμε τελειώσει τα περιμετρικά γύρω-γύρω, όπως τα βλέπετε. Και πάμε τώρα μέσα. Εδώ. Θα χαλάσω και αυτό για να το δείτε. Και προσέχτε με τι κάνουμε ακριβώς. Εδώ είναι η τρυπούλα. Μπαίνουμε μέσα εδώ στην τρυπούλα και κάνουμε ένα βουβό. Το επόμενο βουβό, προσέχτε με που θα γίνει, εδώ που κάνει κενό, ανάμεσα στα άριχτα, σε κάθε τρυπούλα εδώ, μπαίνω εδώ, παίρνω το νήμα μου και κάνω εδώ ένα βουβό. Και κάνω ένα λάξ και επαναλαμβάνω το ίδιο πράγμα. Μπαίνω μέσα στην τρυπούλα και κάνω ένα βουβό, μπαίνω εδώ στο κενό και κάνω ένα βουβό, μπαίνω στην τρυπούλα πια και κάνω ένα βουβό, στο κενό εδώ ανάμεσα στα άριχτα που δημιουργούνται συνεχίζω το βουβό και να σας δείξω μετά και στη γωνία τι ακριβώς κάνουμε. Λοιπόν, είμαστε εδώ, είμαστε μέσα στην τρυπούλα που σημαίνει έχουμε πάλι εδώ στο κενό ανάμεσα στα δύο, συνεχίζουμε κανονικά και κάνουμε ένα βουβό και το επόμενο είναι μέσα στην τρύπα να γίνει ένα βουβό. Εδώ λοιπόν θα μου πάτε ακριβώς στο κέντρο, έχουμε 2 και 2 και το πέμπτο εδώ, θα μπω εδώ, θα πάρω νήμα για να κάνω το βουβό και ξαναμπαίνω και κάνω άλλο ένα βουβό. Άρα τι έχουμε στη γωνία, βουβό στην τρυπούλα, βουβό πάνω στο θυλάκι, ξανά βουβό μέσα στην τρυπούλα. Και τι κάνουμε μετά, επαναλαμβάνουμε το ίδιο πράγμα, ό,τι μάθαμε μέχρι να ολοκληρώσουμε περιμετρικά όλη τη σειρά. Αυτό ήτανε. Και με αυτόν τον τρόπο έχουμε ετοιμάσει τα κομμάτια για το σώμα. Τα αφήνουμε σε αναμονή, εγώ θα τα ολοκληρώσω και τα δύο γιατί πρέπει να σας δείξω πώς θα ενώσουμε, αλλά πριν προχωρήσουμε ας δούμε τα πλαϊνά και εγώ λέω να σας δείξω και τα υλικά. Τι λέτε εσείς, να σας τα δείξω. Εντάξει, αφού το θέλετε τόσο πολύ, να σας δείξω και τα υλικά. Λοιπόν, πάμε να τα δούμε. Καταρχήν για τα υλικά, εννοείται έχουμε χρησιμοποιήσει τη βιενέζικη ψάθα στα μεγέθη που είπαμε. Θα χρειαστούμε ένα ωραίο γλωσσάκι αρετούσα με μαγνήτη, δεν θα βάλετε κούμπο, έχει αυτό επάνω. Θα χρειαστούμε 2 καμάρες, είναι εδώ αυτές οι καμαρίτσες που πιάνουν πάρα πολύ εύκολα πάνω στη βιενέζικη ψάθα. Και φυσικά ένα χεράκι από τις πετρούλες αυτές που εσείς θα επιλέξετε ποιο σας αρέσει πιο πολύ. Και εγώ έχω μπερδευτεί εδώ και δεν ξέρω ποιο να βάλω. Εννοείται έχετε δει τη μεζουρίτσα, ένα μίντι νήμα μόνο, 200 γραμμάρια και μάλιστα θα σας περισσέψει νήμα. Φυσικά όλα τα ραπτικά, λίγη φόδρα, μια φόδρα που να δείχνει ωραία και πίσω και μπρος. Οι μονόχρωμες της Hadimbrand είναι πίσω μπρος το ίδιο πράγμα, δεν είναι δηλαδή πίσω λευκή και μπροστά έχει χρώμα, γιατί εδώ είναι διάφανο και έτσι το θέλετε να έχει το χρώμα πίσω μπρος η φόδρα. Αυτή είναι η διαφορά. Εννοείται το βελονάκι που μόλις σας έδειξα και όλα τα ραπτικά, όπως καταλαβαίνετε, βεζούρες, βελονάκια, μια κλωστούλα για την ωραία πολυεστερική για τη φόδρα μας, είναι τα υλικά μας. Εδώ εγώ λοιπόν τώρα θα κρατήσω το νήμα και θα ξεκινήσω να σας δείξω την ωραία πλέξη που έχω κάνει στα πλαϊνά. Γιατί μπορεί να μη σας την έδειξα και καλά. Θέλω να δείτε πόσο όμορφη δείχνει, έτσι τσουποτή και πώς να την πω τώρα, τσαχπίνικη και είναι και πάρα πολύ απλή και μόλις την ανακαλύψαμε είπα ότι είναι πολύ ωραία και για τσάντα. Πραγματικά είναι πολύ ωραία για οποιαδήποτε τσάντα ολόκληρο το σώμα να κάνουμε. Λοιπόν, για πάμε στα πλαϊνά μας. Όπως είπαμε, τα πλαϊνά σε αυτή την τσάντα είναι 8 εκατοστά το πλάτος και 16 εκατοστά το ύψος. Πάμε να δούμε την ωραία πλέξη. Την αγαπώ τρελά. Που μου αρέσει για καλοκαίρι, που μου αρέσει για χειμώνα, που μου αρέσει για Σεπτέμβρη, μου αρέσει για μεγάλη τσάντα. Τα πάντα μου αρέσουν σε αυτή την πλέξη. Γενικά μου αρέσουν οι πλέξεις. Αυτό κρατήστε εσείς. Τα υπόλοιπα θα σας τα δείξω εγώ. Λοιπόν, πάμε. Λοιπόν, για αυτά τα πλαϊνά θα χρειαστεί και για αυτή την πλέξη να βάλουμε 7 συν 1. Γενικά θέλουμε μονό αριθμό. Πάμε λοιπόν να βάλουμε τα πρώτα μας 7 συν 1 γαϊτανάκια. 1, 2, 3, 4, 5,
6, 7, συν 1. Η δεύτερη με σειρά θα είναι κανονικά από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Λοιπόν, μόλις τα πλέξαμε, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και πάμε να δούμε τι θα κάνουμε στη δεύτερη σειρά. Σε αυτή τη δεύτερη σειρά θα μπουν και αυξήσεις και μια πλέξη. Πώς θα γίνει τώρα αυτό? Πάμε στο πρώτο μας εδώ θυλάκι, κάνουμε κανονικά ένα άριχτο, μπαίνοντας όπως το γνωρίζουμε, και να γίνει αύξηση θα μπούμε πάλι στο ίδιο θυλάκι, αλλά θέλω να κάνετε άριχτο front loop. Τι σημαίνει αυτό? Όπως είμαστε εδώ, θα πάρουμε τη μία γραμμούλα εδώ από το θυλάκι, εδώ, και θα κάνουμε μέσα εδώ στο ίδιο αυτό θυλάκι ένα άριχτο front loop. Συνεχίζουμε για τα επόμενα θυλάκια και κάνουμε από ένα άριχτο front loop, εδώ. Παίρνω τη μία γραμμούλα την μπροστινή, αυτή που βλέπουμε εμείς, όχι από πίσω. Και συνεχίζουμε να κάνουμε τα άριχτά μας front loop. Στο τελευταίο μας θυλάκι καταλαβαίνουμε ότι πρέπει να κάνουμε πάλι ένα άριχτο front loop και ένα κανονικό άριχτο που θα πιάσετε όλο το θυλάκι, και έτσι με αυτόν τον τρόπο από 7 θυλάκια έχουμε φτάσει 9 θυλάκια. Σηκώνουμε πάλι ένα γαϊτανάκι στον αέρα, γυρνάμε το πλεκτό μας και πάμε τώρα να δούμε την πλέξη μας. Εδώ στο πρώτο θα βάλουμε κανονικά ένα άριχτο. Και από εδώ και πέρα θα δουλεύουμε σε αυτή τη γραμμούλα εδώ κάτω που έχει δημιουργηθεί από το front loop στην προηγούμενη σειρά. Παίρνουμε νήμα στο βελονάκι μας, θα κάνουμε δηλαδή μονό ποδαράκι, θα μπούμε εδώ μέσα, αυτή τη γραμμούλα, εδώ, θα πάρω νήμα, θα κλείσω τα πρώτα δύο, θα ξαναπάρω νήμα εδώ, δεν κλείνω τα άλλα δύο, τα κρατάω, παίρνω νήμα, ξαναπάω σε αυτό το ίδιο εδώ, την ίδια γραμμούλα, μπαίνω, κλείνω τα πρώτα δύο, έχω 3, παίρνω νήμα και τα κλείνω και τα 3 μαζί. Τι θέλω τώρα, προσοχή. Στην ουσία αυτή η γραμμούλα είναι το θυλάκι που κρύβεται από πίσω, εδώ, που σημαίνει εμείς θα πάμε στο επόμενο. Αυτό εδώ το θυλάκι θα κάνουμε άριχτο, εδώ. Όχι σε αυτό, αυτό μένει άπλεκο γιατί πλέξαμε από κάτω. Στο επόμενο λοιπόν κάνουμε ένα άριχτο. Πάμε τώρα στο επόμενο θυλάκι, εδώ, δουλεύουμε πάλι κάτω στη γραμμούλα, εδώ κάτω. Παίρνουμε νήμα, βγαίνουμε, παίρνουμε νήμα, κλείνουμε τα πρώτα δύο, τα άλλα δύο τα κρατάμε. Παίρνουμε πάλι νήμα, μπαίνουμε εδώ σε αυτή τη γραμμούλα, παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα δύο, μένω με 3 στο βελονάκι, παίρνω νήμα και τα κλείνω και τα 3 μαζί. Αυτό το θυλάκι δεν το πλέκουμε γιατί μόλις το πλέξαμε χαμηλά. Πάμε στο επόμενο και κάνουμε ένα άριχτο κανονικά. Και συνεχίζουμε πάλι την πλέξη μας και δουλεύουμε τη γραμμούλα κάτω. Πάμε να το δούμε άλλη μία φορά. Λοιπόν, αφήνουμε άπλεκο λοιπόν αυτό ακριβώς εδώ το θυλάκι γιατί πλέξαμε από κάτω. Πάμε στο επόμενο, κάνουμε το γνωστό άριχτο και έχουμε στο τέλος 2 θυλάκια. Λοιπόν, εδώ στο προτελευταίο θυλάκι θα δουλέψουμε πάλι κάτω εδώ στη γραμμούλα και προσοχή, εδώ στο προτελευταίο λίγο κρύβεται αυτή η γραμμούλα. Θα τη βρείτε όμως, είμαι σίγουρη. Λοιπόν, παίρνουμε νήμα, κλείνουμε τα πρώτα 2, τα κρατάμε τα άλλα 2, παίρνουμε νήμα ξανά, ξαναμπαίνουμε σε αυτή τη γραμμούλα. Εδώ. Κλείνουμε τα πρώτα 2, μένουμε με 3 στο βελονάκι, παίρνω νήμα, τα κλείνω και τα 3 μαζί. Εδώ λοιπόν έχουμε το τελευταίο μας θυλάκι και όπως είπαμε η σειρά
αρχίζει και τελειώνει με ένα άριχτο. Εδώ. Τι μόλις φτιάξαμε, η σειρά μας εδώ θα έχει 4 ωραία αυτά τσουποτά, δεν ξέρω πώς να σας τα πω, βρείτε ένα όνομα εσείς. 1, 2, 3, 4 τσουποτά. Λοιπόν, σηκώνουμε ένα γαϊτανάκι στον αέρα και η επόμενη σειρά μας είναι πάλι ένα άριχτο κανονικό εδώ στο πρώτο θυλάκι και τα επόμενα θυλάκια θα δουλέψουμε front loop άριχτα. Δηλαδή, θα παίρνουμε τη μία γραμμούλα από το θυλάκι, την μπροστινή, και θα ολοκληρώνουμε από ένα άριχτο σε κάθε θυλάκι. Εδώ. Και στην ουσία τι κάνουμε, επαναλαμβάνουμε τη σειρά την από κάτω που μόλις σας έκανα με τα τσουποτά και τη σειρά που ολοκληρώνω τώρα με τα άριχτα front loop. Θα έχετε 9 θυλάκια για να σας βγουν 4 από αυτά τα ωραία τα τσουποτά. Το τελευταίο θυλάκι θα είναι ένα κανονικό άριχτο, σηκώνω ένα γαϊτανάκι στον αέρα και επαναλαμβάνω την πλέξη μου. Για να σας βοηθήσω λίγο παραπάνω, στο πλάτος θα έχει 4 από αυτά τα ωραία τσουποτά και σε ύψος θα έχετε 10, για να σας φτάσει περίπου 16 εκατοστά. Εντάξει, άμα πλέκετε πιο αραιά ή λίγο πιο σφιχτά και πρέπει να κάνετε λίγο μεγαλύτερο, να σας βγουν πιο πολλά, δεν πειράζει. Το θέμα θέλουμε 16 εκατοστά ύψος. Τι φτάνουμε λοιπόν, θα φτάσουμε να φτιάξουμε αυτά τα 2 πλαϊνά με αυτόν τον τρόπο. Εδώ λοιπόν θα δημιουργήσουμε αυτά τα 2 πλαϊνά. Εδώ είναι με το περιμετρικό άριχτο το έτοιμο και όπως βλέπετε η κάτω σειρά εδώ είναι που κάναμε και τις αυξήσεις δεξιά και αριστερά στην δεύτερη σειρά και εδώ δεν έχει γίνει καθόλου το περιμετρικό για να σας εξηγήσω ακριβώς τι κάνουμε με το περιμετρικό. Λοιπόν, εδώ λοιπόν θα δουλέψουμε αφήνω αυτό στην άκρη και πάμε απευθείας εδώ, όπως βλέπετε, δεν θα πάω από εδώ, θα πάω από εδώ και θα κατέβω και θέλουμε στο πάνω μέρος, εδώ δηλαδή το πάνω μέρος, θα δουλέψουμε βουβά και μόνο βουβά, μόνο για αυτό το πάνω μέρος. Προσοχή σε αυτό, μπαίνουμε δηλαδή μες στο θουλάκι και κλείνουμε απευθείας βουβό. Εδώ. Σας κάνω κάποια κολπάκια εδώ στα πλαϊνά, έτσι, για να είναι πιο όμορφα, πιο ωραία, για να μαθαίνουμε και νέα πράγματα κάθε φορά και σε κάθε βίντεο. Λοιπόν, πάμε εδώ λοιπόν, έχω τελειώσει πάνω τη σειρά με τα βουβά. Συνεχίζω μετά στο πλάι με άριχτα, δεν βάζω αυξήσεις όπως βλέπετε σε αυτό το πλαϊνό. Θα μπείτε εκεί που νομίζετε να κάνετε άριχτα, χωρίς να τραβάει πολύ το πλεκτό σας, αν και σας πηγαίνει και μόνο του που θα μπείτε. Δείτε λιγάκι εδώ. Ένα άριχτο λοιπόν, περίπου εδώ βλέπετε που δημιουργούνται οι τρυπούλες από το πλεκτό μας. Φτάνουμε εδώ στο κάτω σημείο και στη γωνία του κάτω μέρους που εδώ θα βάλουμε αυξήσεις. Πάμε να τις δούμε. Έχουμε αυτό εδώ το γωνιακό. Εδώ θα βάλουμε 3 άριχτα. 1 δεύτερο άριχτο. Τρίτο άριχτο μέσα στο ίδιο θυλάκι και σε αυτό το σημείο θα συνεχίσουμε με άριχτα. Όχι με βουβά, με άριχτα.
Πάλι στο γωνιακό εδώ θα βάλουμε 3 άριχτα. Οι αυξήσεις μπαίνουν μόνο στο κάτω μέρος, στις 2 γωνίες που είναι στο κάτω μέρος από το πλαϊνό μας, εκεί δηλαδή που κάναμε και τις αυξήσεις, από εκεί που ξεκινήσαμε. Συνεχίζουμε μετά με 1 άριχτο για να συνεχίσω το περιμετρικό σε κάθε τρυπούλα που δημιουργείται, μέχρι να το ολοκληρώσουμε και να φτάσουμε σε αυτό το σημείο, να κόψουμε το νήμα μας, να το στερεώσουμε στο πίσω σημείο και να πάμε μετά να δούμε πώς θα ενώσουμε αυτή την όμορφη τσάντα. Να πω σε αυτό το σημείο ότι τα πλαϊνά δεν θα χρειαστεί να βάλουμε καμβά, γιατί έχουμε άλλο κολπάκι και θα σας δείξω μόλις ολοκληρώσω και εγώ το πλαϊνό και τα 2 κομμάτια με την ψάθα, πώς πάμε να την ενώσουμε αυτή την τσάντα. Λοιπόν, τα κομμάτια μας είναι έτοιμα. Έχουμε το σώμα, τα περιμετρικά του, το εσωτερικό και 2 πλαϊνά. Εδώ έχω το 1 πλαϊνό. Λοιπόν, να σας πω ότι το πρώτο βήμα που θέλω να σας πω εδώ πέρα, φόδρα μπαίνει, καμβά δεν βάζουμε εννοείται, ούτε στα πλαϊνά, θα δείτε το λόγο. Πώς θα βάλουμε τη φόδρα σε αυτό το κομμάτι. Γιατί όπως βλέπετε η φόδρα παίζει ένα μεγάλο ρόλο εξωτερικά, γιατί φαίνεται μέσα από τις τρύπες της βιενέζικης ψάθας. Γυρνάμε από την ανάποδη το κομμάτι μας και αυτό που θέλω να κοιτάξετε καλά είναι όπως θα βάλετε το κομμάτι της φόδρας, εδώ έχω διαλέξει ένα οποιοδήποτε χρώμα, θέλουμε να είναι ίδιο και από τις 2 πλευρές, τέτοιο ύφασμα και οι μονόχρωμες όπως σας είπα και πριν της Χάντιμπραν είναι ακριβώς έτσι. Εννοείται καρικώνουμε όπως γνωρίζουμε και θα δείτε το βίντεο για τις φόδρες που σας έχω φτιάξει. Αυτό που θέλω να κοιτάξετε είναι όταν θα το ράψετε εδώ και θα έχετε γυρίσει το ύφασμά σας και θα ραφτεί εδώ πάνω με τη βελόνα, είναι όταν το γυρνάτε να μην φαίνεται το ύφασμα που έχετε γυρίσει. Να προσέξετε λίγο αυτό, γιατί δείτε πώς θα φαίνεται έτσι άχαρο, διπλό. Εδώ τώρα στο μπέζ δεν φαίνεται, αλλά θα φαίνεται διπλό και θα φαίνονται οι γωνίες. Άρα θέλουμε να το πιάσουμε λίγο απαλά, να είναι εδώ και να μην βγαίνει έξω από το πλεχτό. Εδώ λοιπόν με τη βελόνα και την κλωστή, την πολυεστερική, την άιλον και τη βελόνα ραπτικής, θα ράψουμε όπως έχουμε μάθει σε όλα μας τα πλεχτά. Βίντεο κάτω link, θα το δείτε και για το βίντεο με τις φόδρες. Θέλουμε να είναι η φόδρα ακριβώς όσο το σώμα της τσάντας. Το τελειώνουμε και αυτό, εγώ τώρα δεν θα τη βάλω και το επόμενό μας βήμα είναι να δούμε τι κάνουμε με τα πλαϊνά και με το εσωτερικό. Λοιπόν, το εσωτερικό είμαστε εδώ, το κάτω μου μέρος είναι αυτό εδώ, το καταλαβαίνω από εδώ που έχω βάλει τις αυξήσεις και πάμε τώρα. Το καλό είναι ότι μοιράζεται στα 2, βλέπετε, 2 από εδώ, ωραία, μπαμπάτσικα πώς τα λέμε και άλλα 2 από την άλλη, είναι διπλωμένο, θα δουλέψω εδώ μέσα. Πάμε λοιπόν σε αυτό το σημείο, βάζω τη βελόνα μου εδώ μέσα και εδώ για αρχή, εδώ μέσα, αφήνω λίγο περιθώριο, βγαίνω εδώ, πάω στο επόμενο θυλάκι, το πιάνω όλο το θυλάκι γενικά, δεν χρειάζεται να πιάσω το μισό, ούτως ή άλλως δεν θα φαίνεται. Πάμε τώρα στο επόμενο θυλάκι, κοιτάμε πού πρέπει να βγει η βελονιά μας, εδώ, στη μέση. Σε αυτό εδώ το σημείο θέλουμε 2 από εδώ να φαίνονται και 2 από εδώ στο κέντρο, να βγαίνει η βελόνα μας. Και με αυτόν τον τρόπο, πάμε και λίγο από κάτω και προχωράμε με αυτόν τον τρόπο θυλάκι και μέσα στη μέση του πλαϊνού μας να ενώσουμε τα 2 αυτά κομμάτια. Το ίδιο θα επαναλάβουμε και από την άλλη πλευρά. Ξανά από εδώ βλέπετε δεν φαίνονται οι βελονιές που κάνω, είναι μέσα στο νήμα, είναι και ίδιο χρώμα. Θα τα ενώσω λοιπόν εγώ και τα 2 πλαϊνά με αυτόν τον τρόπο. Πάμε να το δείτε άλλη μία, πιάνω όλο το θυλάκι, μπαίνω εδώ στο κέντρο κάθετα που διαχωρίζει στο κέντρο του πλαϊνού, εδώ. Και θα συνεχίσω με αυτόν τον τρόπο να ολοκληρώσω το ένα πλαϊνό μου και το άλλο πλαϊνό. Καλέ, τι έχουμε φτιάξει εδώ. Τι ομορφιές είναι αυτές. Δείτε ένα εσωτερικό. Πω, χαμός. Προσοχή να μην μπερδέψετε το κάτω με το πάνω μέρος. Εδώ έχω το πάνω μέρος από ό,τι βλέπω. Το καταλαβαίνουμε εδώ κι εσείς από κάτω που είχαμε βάλει τις αυξήσεις και πάμε τώρα. Εδώ λοιπόν φτάνουμε να ενώσουμε τώρα το σώμα με τα πλαϊνά μας. Θα έχετε μαζί και όλο αυτό το κομμάτι. Ο τρόπος είναι απλός. Θα ξεκινήσετε από την άκρη εδώ του πλεχτού, είναι καλύτερα σε αυτή την περίπτωση.
θα παίρνουμε το ένα θυλάκι από τη μία πλευρά και το άλλο θυλάκι από την άλλη, όχι ολόκληρο. Εμένα μου αρέσει να παίρνω το μισό. Εδώ, το εσωτερικό δηλαδή, το μέσα. Εδώ. Και ξεκινάμε με αυτόν τον τρόπο και ενώνουμε θυλάκι με θυλάκι. Είναι πάρα πολύ εύκολο, αν τα έχετε φτιάξει όλα ωραία νοικοκυρεμένα, θα δείτε πόσο εύκολο γίνεται αυτή η δουλειά. Και μην ακούσω γκρίνιες ότι δεν είναι εύκολο το ένομα. Αυτή η τσάντα δεν έχει ούτε καμβά, έχει πολύ λίγη φόδρα να βάλουμε, είναι εύκολη, ευχάριστη, καλοκαιρινή, για τα πιο ωραία νησάκια της Ελλάδας μας. Λοιπόν, συνεχίζουμε με αυτόν τον τρόπο το ένομα, θα σας βγει αυτό το αποτέλεσμα. Θα γυρίσει από εδώ όπως καταλαβαίνετε, θα σας είναι λίγο δύσκολο στην αρχή γιατί έχετε μαζί όλο το κομμάτι και θα πάτε κανονικά να ενώσετε αυτό εδώ το κομμάτι. Το ίδιο θα κάνουμε και από την άλλη πλευρά και με αυτόν τον τρόπο θα είναι μέσα το εσωτερικό μας. Τι λέτε όλα τα υπόλοιπα βήματα να τα δούμε στην έτοιμη, γιατί δεν είναι και τίποτα. Εύκολα είναι τα πράγματα. Εύκολα, αν έχετε φτάσει εδώ, είναι εύκολα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα πλαϊνά. Το ένωμά τους εδώ, το ανοίγω για να το δούμε και ανοιχτό. Να το. Είναι ενωμένο μαζί με το εσωτερικό. Αυτό που θέλω να κοιτάξετε από εδώ και πέρα είναι τη φόδρα στο επάνω σημείο εδώ και εδώ θα την έχετε αφήσει χωρίς να τη ράψουμε. Αυτό σας το αναλύω πολύ και στο βίντεο με τις φόδρες. Ο λόγος ποιος είναι? Εδώ να μπορεί να μπει το χέρι για να μπει το μαγνητάκι με τα ποδαράκια, που είναι πολύ εύκολο, το έχουμε δει πολλές φορές, έχει τα ποδαράκια για την ασφάλειά του και μετά να ράψουμε. Το επόμενο βήμα από πάνω δεν πρέπει να το κλείσουμε για να μπορέσουμε να ράψουμε το δερμάτινο πάλι με το νήμα που πλέκαμε και είναι έτοιμο για το θέμα κουμπώματος και κλεισίματος. Του πάει πάρα πολύ αυτό το γλωσσάκι. Ένας άλλος λόγος λοιπόν στο πάνω μέρος που δεν πρέπει να κλείσουμε τη φόδρα είναι για να μπουν οι καμαρούλες. Είναι και αυτές πάντα με ποδαράκια. Έχει το πάνω μέρος και από εκεί μπορείτε να κρεμάσετε το χεράκι. Όπως το βλέπετε εδώ για τα χεράκια αυτά που σας προτείνω είναι με γατζάκια. Μπαίνουνε, βγαίνουνε. Αφήστε που αν θέλετε μπορεί να την κάνετε και με κάλο, με μάντα, με αλυσίδα, να μην μπει αυτό το μικρό χεράκι. Λοιπόν, ήτανε το τσαντάκι ψάθα βιενέζικη. Εγώ ξέρετε ποια είμαι. Εγώ είμαι η Κατερίνα, έτσι με λένε. Εδώ είναι το κανάλι, το μεγαλοκάναλο της Handy Brand. Και τι θέλω να κάνετε τώρα εσείς, τι θέλω να κάνετε? Καταρχήν να πάτε να δείτε τα kit και τις ομορφιές που σας έχω φτιάξει. Τι άλλο, θα μου πατήσετε εδώ το κουδουνάκι για να τα λέμε κάθε εβδομάδα με ένα νέο βίντεο. Φιλάκια πολλά πολλά. Γεια σας!